Ανέβασε τη διάθεση των καλεσμένων η επίδειξη μόδας με γυναικεία σύνολα σε έντονα χρώματα που έφεραν πιο κοντά το καλοκαίρι. Μύρισε καλοκαίρι στην επίδειξη μόδας με την καινούργια κολεξιόν της Έμι Σόνι. Τα έντονα χρώματα των συνόλων τράβηξαν όλα τα βλέμματα και ανέβασαν τη διάθεση των καλεσμένων της επίδειξης μόδας που είχε φιλανθρωπικό χαρακτήρα. Είναι πάρα πολλά τα χρώματα, είναι μια μεγάλη παλέτα χρωμάτων, είναι ουράνιο τόξο, με κυρίαρχο το πορτοκαλί, αυτό το γνωστό χρώμα της Έμι Σόνι. Επίσης θα δούμε δερμάτινα ανοιξιάτικα της Έλενα Κουλαουζίδου, κοσμήματα αυλαία και θα δούμε στο τέλος νηφικά Όσκαρ Ντε Λα Ρέντα από τη City Bridal. Η άνοιξη και το καλοκαίρι θέλουν έντονες αποχρώσεις. Τα μακριά φορέματα, οι ρίγες και τα εμπριμέ κολακεύουν κάθε γυναίκα. Ενώ τα λεπτά σουέτ φίνα δερμάτινα έρχονται να συμπληρώσουν τα θηλυκά σύνολα. Τυρκουάζ, κόκκινο και φούξια δημιούργησαν τις καλύτερες εντυπώσεις στο γυναικείο κοινό που θέλει να ξεχωρίζει με ιδιαίτερες πρωτότυπες αλλά και κομψές εμφανίσεις.